Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε. Φύγαμε. Καλώς ήρθατε, Αλάνια, στο Bastit και στο Recap νούμερο 93. Καλά θυμάμαι. Είμαι ο Δημήτρης και όπως πάντα μαζί μου ο Δημήτρης. Καλώς ήρθατε, Αλάνια. Γεια σου, Δημήτρη. Τι γίνεται? Πολύ καλά. Είχαμε καυτή περίοδο τώρα, Φεβρουάριο, Μάρτιο. Είχαμε κυκλοφορίες. Είδαμε βίντεο reviews εδώ στο κανάλι μας. Είδαμε reviews στο site. Αλλά όπως θέλω να πιστεύω και εσάς και εμάς, μας έλειψε πάρα πολύ το Recap. Γι' αυτό είμαστε εδώ για να τα πούμε όλα. Να τα σχολιάσουμε. Είχαμε, Δημήτρη, και μετά τα παιχνίδια, τα Horizon Forbidden West, Gran Turismo 7, το Elden Ring που έκανες. Θα μιλήσουμε σήμερα για το Elden Ring, γιατί δεν είχαμε το χρόνο να τα πούμε σε βίντεο. Να μας τα πεις έτσι και λίγο από εδώ. Θα τα πούμε. Είχαμε State of Play. Ξαφνικά η Sony έκανε δύο State of Play σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Ένα το οποίο ήταν πριν κάνα δύο εβδομάδες και ένα που ήταν πριν λίγες ώρες αφιερωμένο στο Hogwarts. Όχι, νομίζω την προηγούμενη εβδομάδα ήταν. Προηγούμενη εβδομάδα. Μέσα σε δύο εβδομάδες έχει κάνει δύο State of Play. Με τόσα που συμβαίνουν. Και έτσι στα ξαφνικά θα δώσουμε και δωράκι. Τώρα μου ήρθε. Οκ, εντάξει, δεν το ξέρω, παιδιά. Τώρα μου ήρθε. Ωραία. Λοιπόν, θα δώσουμε. Τι θα δώσουμε? Λοιπόν, θα δώσουμε Battlefield 2042. Γεια! Αμα! Οκ. Εμένα μ' άρεσε. Να ξέρετε το Battlefield και έχει και μέλλον μπροστά του. Και επίσης, με όλα αυτά που συμβαίνουν και τριγύρω μας και αυτά, okay, μπορεί να μοιάζει λίγο ξύμορο, αλλά εντάξει. Στα video games να μένουν αυτά τα Battlefield και τα πολεμικά κλπ. Και μην πάει προς τα έξω. Οπότε. Κοίτα, όπως και να έχει, είναι μια πολύ καλή επιλογή έτσι για δώρο. Γιατί το Battlefield, ειδικά αυτό. Νομίζω θα το υποστηρίξουν πάρα πολύ και για πολύ καιρό, γιατί δεν ξέρω αν θα ξανακάνουν, θα προσπαθήσουν να βγάλουν και καινούριο Battlefield μετά από αυτό. Λοιπόν, θα δώσουν λίγο προσοχή. Θα το δώσουν, βέβαια. Οπότε, θα έχουμε και διαγωνισμό έτσι σε αυτό το recap νούμερο 93. Battlefield 2042, εννοείται προσφορά Bandai Namco που είναι επίσημος αντιπρόσωπος έτσι της EA εδώ στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε για πολύ. Για πού δεν είπες, για πού? Για PlayStation 5 και PlayStation 4. Ανάλογα. Okay. Αυτός θα το κερδίσει αν έχει PlayStation 5 PlayStation 4, θα μας πει. Θα τα δούμε και θα το λάβει έτσι σε κωδικό το παιχνίδι. Για να κερδίσετε αυτό που κάνουμε πάντα, έτσι παιδιά, ένα σχόλιο κάτω από αυτό το βίντεο. Να έχετε κάνει μια εγγραφή εδώ στο κανάλι μας και κάντε εκεί πέρα και ένα share, αν θέλετε, Facebook ή Instagram εκεί πέρα με το hashtag GameRecap. Έτσι θα τα δείτε κιόλας στην περιγραφή για τον τρόπο να δηλώσετε συμμετοχή. Αυτό και με το boomer διαγωνισμό. Το είχα στο μυαλό μου, αλλά το θυμήθηκα τώρα. Δεν πειράζει, καλό είναι, δωράκι είναι. Ό,τι είναι δώρο, καταρχάς ξεκινάμε το γεγονός ότι ό,τι είναι δώρο είναι μια χαρά. Οπότε, κομπλέ. Και είναι και αυτό που είπες, θα υποστηριχθεί. Δεν θα είναι δηλαδή, θα πάει για πολύ καιρό. Σίγουρα, γιατί αυτή τη στιγμή ας είμαστε λίγο ρεαλιστές. Το παιχνίδι δεν έδωσε αυτά που υποσχέθηκαν, δεν είχε περιεχόμενο. Θέλει δουλειά. Δυστυχώς για την εταιρεία. Δεν πήγε πολύ καλά. Παρόλα αυτά είναι δώρο και είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα ναι, μου άρεσε. Ναι, όχι. Θα στο λέω εγώ που το πήρα λίγες μέρες μετά την κυκλοφορία του. Ναι, μου άρεσε. Ειδικά στο PlayStation 5 με τα γραφικά του είναι σοκαριστικά. Δεν λέμε γι' αυτό. Είναι δηλαδή πάρα πολύ καλό. Απλά το έφαγε το ότι ήταν μόνο online. Έπρεπε να βάλουν ένα. Είχαν τάξει και πολλά. Campaign. Εκεί. Είχαν τάξει πολλά αυτό. Αλλά οκ, okay, ναι. Θα το χαρεί όποιος και να το πάρει. Δεν αλλάζει αυτό κάτι. Οπότε, Αλάνια, τσεκάρετε την περιγραφή, δηλώσει συμμετοχή και καλή επιτυχία. Τον νικητή, όπως και στον προηγούμενο διαγωνισμό, θα τον βρείτε στο επόμενο επεισόδιο Recap. Πρώτο σχόλιο, επειδή μου θα είναι καρφιτσωμένο, θα είναι νικητής εκεί. Θα τρέξει κάνα δύο εβδομάδες έτσι για να δηλώσει συμμετοχή, να έχετε τον χρόνο σας. Αυτά λοιπόν, επιτέλους recap. Ξέρεις, όταν ξεκινάμε, επειδή μου να μιλάμε εδώ πέρα, να μιλήσουμε για το gaming, με πιάνει μια ηρεμία, ξέρεις. Πάμε να μιλήσουμε δύο ώρες. Αλλά εντάξει, δεν πάει έτσι. Ναι, όντως. Γι' αυτό κάποια στιγμή πρέπει να κανονίσουμε να κάνουμε και ένα live recap. Πρέπει. Να μας πούμε και τα παιδιά μα θέλουν, έτσι, που είμαστε μόνοι μας. Καλά, εντάξει, ναι, προφανώς. Από πού θα ξεκινήσουμε, Δημήτρη? Θέλεις να το πάμε λίγο από πιο παλιά προς τα πιο νέα. Το δεν ακούστηκε καλά. Γιατί όχι. Okay. Πάμε να πούμε λίγο για το Elden Ring που ούτως ή άλλως έγραψα εγώ το κείμενο, αλλά θέλαμε να κάνουμε ένα βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι δεν μας βγήκε. αλλά ας πούμε πέντε πράγματα για το τι κατάφερε τέλος πάντων η From Software. Θύμησέ μας τι βαθμό το έβαλες. 9 πήρε,
που σημαίνει ότι είναι εντάξει. Gothic contender, έτσι. Ο λόγος που πήρε 9 για μένα είναι ότι νομίζω ήταν το peak της From Software αυτό το παιχνίδι. Τα τελευταία 10 χρόνια η From Software έχει αποδείξει με όλους τους τρόπους ότι είναι ένα στούντιο που μπορεί να κάνει παιχνιδάρες, που έχει τον τρόπο να μας τσιγκλάει συνέχεια με νέα πράγματα, γιατί είδαμε και το Sekiro και στα Dark Souls προσπάθησε να βάλει νέα πράγματα γενικότερα, αλλά νομίζω το peak και αυτό που ήθελαν να κάνουν εδώ και πολύ καιρό πιστεύω ήταν το Elden Ring. Από εκεί και πέρα το 9 βασίζεται στο ότι εν έτη 2022 εγώ προσωπικά, ενώ λάτρεψα το Art Direction και όλο αυτό το Dark Fantasy κόσμο που έχει δημιουργήσει ο Μιγιαζάκη, παρέα του ο Μάρτιν, όλοι αυτοί τέλος πάντων. Νομίζω βλέπω και τη φιγούρα άρεσε... κάπου πάνω από το δεξί σου ώμο, Ναι. Τη συλλεκτικής. Μ' άρεσε πάρα πολύ, αλλά δεν... αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να πούμε ότι δεν μπορεί να χρησιμοποιείς μια παροχημένη μηχανή γραφικών που έχει τα τόσα προβλήματα, είχε προβλήματα εξ αρχής από τα πρώτα παιχνίδια. Είχε και έχει για μένα. Ναι, και συνεχίζει να έχει και έπρεπε να κάνει το βήμα παραπάνω. Δηλαδή, καταλαβαίνω το hype, για να μιλήσουμε και λίγο για βαθμολογίες και λοιπά, καταλαβαίνω το hype, αλλά όταν το Elden Ring παίρνει 10 από κάποιον, δηλαδή το επόμενο της From Software που θα είναι με μια καινούργια μηχανή γραφικών, που θα είναι παιχνίδι PlayStation 5, που θα είναι παιχνίδι που δεν θα έχει ελαττώματα, stutters, δεν θα έχει pop-in, δεν θα θέλεις να βλέπεις, ξέρω εγώ, ότι βρέχει και χαλάει το frame rate, ή θα έχει σταθερό 60 frame rate επίσης. Πόσο θα πρέπει να πάρει, εκείνο θα πρέπει να πάρει 30, δεν γίνεται. Ναι, δηλαδή, γι' αυτό καλό να μην κολλάμε εκτός βαθμολογίες. Ναι, γενικά νομίζω ότι οι βαθμολογίες πλέον θα αρχίσουν να μας αφήνουν, γιατί αρχίζω και βλέπω από... Λίγο ξέρεις, καλή είναι η βαθμολογία, βλέπεις ότι ένα παιχνίδι είναι εξαιρετικό, γιατί τι βλέπουμε, δηλαδή είδα από τις πρώτες μέρες, είδαμε όλοι μας, ξεκίνησαν οι αγγελίες. Τι σημαίνει αυτό, ότι είδαν όλοι τις πρώτες βαθμολογίες του παιχνιδιού, χωρίς να ξέραν πού μπλέκουν, έτσι, έτρεξαν να πάρουν το παιχνίδι και είδαν ότι, okay, μπορεί να είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι που είναι, αλλά δεν είναι για αυτούς, γιατί δεν είναι για όλους. Έτσι, όπως και τα Dark Souls, έτσι και το Elden Ring δεν είναι για όλους. Είναι απλά τα πράγματα. Ακόμα και εγώ, αυτά... για μένα το έχω πει και στο Δημήτρη, το έχω πει και εγώ πολλές φορές εδώ πέρα στα Recaps, ότι και εγώ θεωρώ ότι δεν ανήκω στο δημογραφικά στοιχεία που στοχεύει η From Software. Okay, ναι, δεν έχω τον άπειρο χρόνο, δεν έχω την άπειρη υπομονή. Το έπαιξα το παιχνίδι παρόλα αυτά. Δεν είναι αυτό, το έχω λιώσει εκατοντάδες ώρες. Μου άρεσε το παιχνίδι για Dark Souls, αλλά okay, λίγο πρέπει να ξέρουμε πού πάμε να μπλέξουμε. Μην βλέπουμε απλά και λένε όλοι, ξέρω εγώ, είναι δεκάρι και λέει ο άλλος, ωραία, πάμε να το πάρω. Δες λίγο, διάβασε και δες λίγο που πας να μπλέξεις. Αυτό... Ναι, και είναι και πάλι είναι παιχνίδι που απευθύνεται σε ένα ευρύτερο κοινό. Δηλαδή δεν είναι παιχνίδι που θα, σαν τα Dark Souls, που πρέπει να ακολουθήσει συγκεκριμένο δρόμο εκεί που πας, έτσι. Δεν γίνεται να αποφύγεις πράγματα. Εδώ πέρα σου λέει, ρε παιδί μου, τρως ξύλο στο πρώτο μεγάλο boss που δεν μπορείς να ξεπεράσεις το margin, φύγε, πήγαινε φάρμαρε, κάνε κάτι, τέλος πάντων. Okay. Γενικότερα, το είπα και στο Δημήτρη, θα το πω και εδώ, παιδιά. Νομίζω ότι η From Software έφτασε στο peak. Αυτό είναι το καλύτερο παιχνίδι που θα μπορούσαμε να δούμε από τους συγκεκριμένους δημιουργούς. Και νομίζω ότι το επόμενο παιχνίδι, αν έχει παρόμοιο, όχι απαραίτητο στυλ, γιατί το open world του για μένα και εγώ το λάτρεψα, και ας είναι έδωσε άλλο χαρακτήρα, δηλαδή, έδωσε άλλο χαρακτήρα. Ναι, εγώ το λάτρεψα και το αχανές, okay, εντάξει, ο καθένας παίρνει έναν NPC που γουστάρει μέσα στο παιχνίδι και ακολουθεί την ιστορία του στο κάτω-κάτω, άμα δεν θέλεις να τα κάνεις όλα, έτσι, να μην είμαστε και πλεονέκτες με τα παιχνίδια. Αλλά θέλω να σου πω ότι το επόμενο παιχνίδι που θα έχει τα ίδια ακριβώς προβλήματα και απλά θα είναι για PlayStation 5, δηλαδή για μένα πρέπει να πάρει 5 της From Software. Κοίταξε, το επόμενο, συμφωνώ, αυτό που έκανε είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να κάνει η From Software. Ισχύει. Ναι. Στο επόμενο, ναι, θα ήθελα λίγο να δω να σπάει αυγά, εγώ προσωπικά.
Δηλαδή. Ναι, είναι ξεκάθαρο το ότι πρέπει να αλλάξει μηχανή γραφικών. Πρώτον ναι, αυτό. Ναι, ναι. Δηλαδή είναι δεύτερο... κάποια πράγματα που πρέπει να εξελιχθούν, όχι να αλλάξουν. Δεν πρέπει να αλλάξει χαρακτήρα, να εξελιχθεί. Ναι. Όταν βλέπουμε ένα παιχνίδι, βλέπουμε ένα sequel από ένα παιχνίδι, τι κοιτάς στην εξέλιξη. Έτσι. Αυτό. Όταν μιλάμε για ένα παιχνίδι. Και θα πρέπει να γίνουμε όλοι μας και πιο αυστηροί από τη στιγμή που υπάρχουν τέτοιες παντοδύναμες κονσόλες στην αγορά που κοστίζουν μια περιουσία πλέον, έτσι, με τα δεδομένα τα σημερινά. 500 ευρώ πλέον δεν είναι λίγα λεφτά για τις μέρες μας. 30 οπότε... λίτρα βενζίνη. Οπότε από τη στιγμή που υπάρχουν αυτές οι πολύ δυνατές κονσόλες και βγαίνουν παιχνίδια που σαν το Horizon Forbidden West που το βλέπεις και χαίρεσαι να το βλέπεις στην τηλεόραση σου, ξέρω εγώ, και να έχει αυτόν τον οπτικό τομέα, έτσι, για οπτικό τομέα μιλάω τώρα, έτσι, για μένα είναι κακό μια εταιρεία σαν τη From Software που θέλουμε να... που είναι πλέον, έτσι, νομίζω 12 ή 13 εκατομμύρια πούλησε το Elden Ring. Πλέον είναι ένας... 12 νομίζω. Ναι, είναι ένας βαρύς AAA developer η From Software. Πρέπει να σπάσει αυγά αυτό που λες. Δηλαδή, εγώ θα είμαι ακόμη πιο αυστηρός μαζί της στο επόμενο, αν δω τα ίδια προβλήματα που βλέπω από το πρώτο Dark Souls. Ξέρεις πως πιστεύω γιατί... ότι θα απογειωθεί ακόμα περισσότερο, έτσι, γιατί τώρα μιλάμε για λεπτομέρειες. Μιλάμε, ρε παιδί μου, για κάτι το οποίο έχει φτάσει πολύ ωραία που είπε στο πικ του. Αν την προσεγγίσει καμιά Sony, καμιά Microsoft. Εχ, αυτά τα είπαμε και την προηγούμενη φορά. Τα είπαμε, τα είπα. Εσύ το έχεις πει. Πρέπει να εξαγοραστεί. Εγώ ακόμη συνεχίζω και πιστεύω ότι κάτω από τη στέγη είτε της Microsoft είτε του Sony η From Software θα εκτιναχτεί. Και εννοείται ότι αυτές οι εταιρείες όταν κάνουν μια κίνηση και πάρουν μια τέτοια εταιρεία, εννοείται ότι δεν θα βάλουν σε ένα καλούπι τον Μιγιαζάκη και θα του πούνε... καλά, ναι, προφανώς. Βάλε και easy. Φτιάξε, ναι, αυτό που θέλουμε εμείς και τέλος. Όχι. Θα του δώσουν κάτι καλύτερο, να δουλέψει πάνω, εννοώντας τα μηχανήματα, το υλικό, και θα του πούνε κάνε αυτό που μπορείς να κάνεις καλύτερο από ό,τι έχεις κάνει, ρε παιδί. Εν τω μεταξύ είχε κυκλοφορήσει και μια συνέντευξη το οποίο είχε σπαστεί σε κομμάτια του Μιγιαζάκη, ότι το Elden Ring θα είναι το πιο εύκολο Souls-like που έχει βγει ποτέ. Δεν είναι. Εντάξει, ναι, Δεν είναι. Γενικά, με τα δεδομένα των Souls-like παιχνίδια, κανένα δεν είναι εύκολο παιχνίδι. Όχι, εύκολο μην. Παιχνίδι γίνεται όταν είσαι σε ψυχική ηρεμία να μπεις και να πεις ότι θέλω να ασχοληθώ με το παιχνίδι, να μάθω τους μηχανισμούς του και να αρχίσω να... Και να φαρμάρω άπειρα, πες τα! Ναι, να φαρμάρω προφανώς και να μαθαίνω να κάνω, ρε παιδί μου, αυτό που θέλει το παιχνίδι, γιατί έχουν συγκεκριμένη νόρμα τα παιχνίδια του Miyazaki και της From Software. Πρέπει να κάνεις συγκεκριμένα πράγματα για να τα πας καλά στο παιχνίδι. Εκτός από το Sekiro που εκείνο ήταν λίγο τρελό, δεν ήταν και πολύ στα καλά του. Εκεί πέρα δεν είχε ακούσει, ναι, αλλά okay. Γενικότερα υπάρχει ένα συγκεκριμένος δρόμος για να ακολουθήσεις τα From Software παιχνίδια. Αυτά και με το Elden Ring. Νομίζω έχουμε συμπληρώσει κάτι άλλο. Όχι. Παιχνιδάρα είναι. Παιχνιδάρα, παιχνιδάρα. Απλά παιχνιδάρα. Καλό είναι όποιος βλέπει π.χ. τις βαθμολογίες 9, 10, 10, 9, 10, 10, 10. Ας ρίξει μια ματιά και στο κείμενο ή και στο παιχνίδι, ρε παιδί μου, να δει ένα gameplay, κάτι να δει, του ταιριάζει. Εντάξει. Και στο Gran Turismo μπορεί να βλέπει πώς βάλαμε 9 π.χ. Αλλά ξέρω εγώ, εκεί ξέρει, είναι ένα κάτι, ξέρω εγώ, που έχει να κάνει με αυτοκίνητα. Το άλλο γιατί είναι, ξέρεις, βλέπεις open world, βλέπεις, παιδί μου, χαρακτήρες, art style, φανταστικό. Λίγο κάποιοι, ρε παιδί μου, τώρα δεν μιλάω τώρα για τα περισσότερα λάνια μας παρακολουθούν που είναι εξοικειωμένοι με όλα αυτά και τα γνωρίζουν. Μιλάω παιδί μου για νέους φίλους που είναι στην παρέα μας. Δεν έχει να κάνει. Εντάξει, και κάποιος που είναι εντελώς εξοικειωμένος, δηλαδή δεν ξέρω αν θυμάσαι, όταν είχα παίξει εγώ την public beta που είχε βγάλει, το network test, σου είχα πει ότι σε πετάει, ok, σε έναν κόσμο ανοιχτό, και επειδή δεν είσαι εξοικειωμένος με ένα open world souls-like, λες, όπα τώρα εγώ τι κάνω να πούμε, ξέρεις. Ναι, πού πάω, γιατί πάω. Γι' αυτό και έγιναν πιο διακριτά τα σημεία που σου δείχνει πού να ακολουθήσεις, ποια πορεία να ακολουθήσεις το παιχνίδι. Δεν ήταν έτσι στο network. Και έχει και άπειρα checkpoints, έτσι. Έχει πάρα πολύ. Ναι.
Οπότε ναι, κάνανε κάποιες αλλαγές έτσι ώστε να βοηθήσουν να μην γίνει εντελώς δύσκολος ο κόσμος. Παρ' όλα αυτά όμως απευθύνεται σε αυτό το κοινό που αγαπάει τα Souls. Εννοείται ότι απευθύνεται και σε κόσμο που δεν έχει παίξει ποτέ, αλλά θέλει υπομονή, έτσι, για να μάθει τους μηχανισμούς του ο καθένας. Άλλος θέλει περισσότερο χρόνο, άλλος λιγότερο. Δεν έχει να λέει. Παιχνιδάρα είναι. Πάρτε και κάνα guide αγκαλιά, δεν είναι άσχημο. Εγώ θα το πω από τώρα ότι η From Software εκτός μεγάλου απρόπτου θα πάρει GOTY φέτος, έτσι. Λες, ναι, νομίζω. Η λογική αυτό λέει. Η λογική αυτό λέει. Horizon θα φτάσουν πολύ κοντά με το Forbidden West, αλλά η From Software... Μπορεί να έχουμε και άλλους διεκδικητές μέχρι τέλος του χρόνου. Περίμενε, θα τα πούμε. Ναι. Λοιπόν, αυτά και με το Elden Ring. Πάμε λίγο και στο προ μια εβδομάδα State of Play που είδαμε το PlayStation. Ναι. Που εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσίασε έτσι. Είχα κάτσει και το χάδι live και 12 η ώρα ήταν. Λίγα πράγματα. Όπως και εγώ και εσύ, ρε παιδί μου, πιστεύω ότι δεν μας ενδιαφέρει και πολύ το ιαπωνικό κομμάτι σε παιχνίδι. Ήταν αφιερωμένο. Ιαπωνικό. Ναι. Το τόσο ιαπωνικό. Δηλαδή, και που ξεκίνησε έτσι που είδα τη Capcom, βλέπεις Dinosaurs. Το έξω, πώς το είπες, έξω Primal. Έξω Primal, ναι. Και στην ουσία μετά είναι ένα online shooter. Ναι, εμένα μου θύμισε πάρα πολύ το... Πώς το έλεγαν αυτό της Electronic Arts που, ήταν, που πήγε προφανώς άπατο από την BioWare. Δεν θυμάμαι καν το όνομά του. Το... Όχι, δεν το είχα... Όχι ρε, που ήταν με εξωσκελετούς και τέτοια. Το Anthem. Δεν το είχα παίξει καθόλου, έτσι. Το Anthem. Ναι, μου θύμισε πάρα πολύ Anthem. Το Anthem κάποια στιγμή θυμάσαι, πήγαινε στο μαγαζί με 2 αυγά και σου ήταν το Anthem. Ή στο έδινα δώρο επειδή μπήκε στο μαγαζί, ξέρω εγώ. Όχι, το οποίο εντωμεταξύ είχε τόσες προοπτικές το Anthem. Θυμάμαι που είχαμε μαζευτεί να το παίξουμε live. Και καθόμασταν επί μία ώρα και προσπαθούσαμε να συνδεθούμε στο σερβερ και πλά. Ναι. Εντάξει, να μην είμαστε αδικοί. Και εκεί πέρα προφανώς ήταν μια αποτυχημένη προσπάθεια της Electronic Arts να δώσει κάτι άλλο στην BioWare που η BioWare δεν έπρεπε να το δεχτεί. Αλλά okay. Γενικά το όλο State of Play εμένα μου άφησε κάτι περίεργο, έτσι, γιατί δεν είναι στα γούστα μου αυτά τα παιχνίδια ούτως ή άλλως. Έδειξε κάποια παιχνιδάκια που ίσως έχουν έτσι μια... είναι ενδιαφέροντα, όπως το... πώς το έλεγαν αυτό, το Trek to Yomi. Σαμουράι φάση. Σαμουράι φάση, ναι, okay, ήταν ωραίο. Είδαμε gameplay από το Forspoken. Α, το Forspoken, okay. Το οποίο όσο περισσότερο βλέπω, ναι, μου φαίνεται καλό. Τώρα, η άποψή μου είναι αυτή, έτσι. Μου φαίνεται καλό, έως πολύ καλό. Δεν μου βγάζει το wow factor για κάποιο λόγο. Θα φάνει. Δεν μου βγάζει αυτό το να σπάσει το φράγμα του αμάν τρελαίνομαι. Ενώ μου φαίνεται πολύ ωραίο, μου φαίνεται ότι θέλω να το παίξω, κάπου λίγο με κολλάει. Δεν ξέρω γιατί. Θα φάνει. Εγώ δεν έχω καταλάβει ποια είναι η ιστορία του και πού θέλει να πάει αρχικά. Δηλαδή, μου φαίνεται πολύ δύσκολο. Το ίδιο ισχύει και με το Elden Ring. Εντάξει, θα μπορούσε να το πει κάποιος αυτό, ναι. Κάνεις κακεντρωχής, έτσι. Ισχύει. Θα μπορούσε κάποιος να το πει. Ισχύει. Δεν ξέρω, αυτό λίγο με φοβίζει γιατί πήρε και το delay. Καλώς έκαναν και έδωσαν delay. Ας παίρνουν, ρε παιδί μου, το χρόνο στα παιχνίδια να βγαίνουν καλά, εντάξει. Ελπίζω, φαίνεται πανέμορφο. Απλά, ναι, δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς θέλουν να μας πούνε εκεί πέρα, ναι, στην, ναι, Square Enix. Ναι. Τι άλλο είδαμε, έτσι, τίποτα που να μας τρέλανε από εκείνο, κάτι που αξίζει εδώ να επισημανθεί. Turn-based, το Diofield Chronicle. Συγγνώμη, σαν... είμαι επίσης, δεν είμαι στο target group εκεί, το προσπέρασα έτσι. Ναι, αυτό, ρε παιδί μου, φάνηκε καλό, φάνηκε ωραίο. Okay, οι fans του όμως θα το εκτιμήσουν, γιατί το είδαμε, ναι, έτσι. Γιατί έχουν βάλει καλά γραφικά, δεν είναι, ξέρεις, αυτά τα pixels που συνήθως είναι αυτά τα παιχνίδια. Οπότε, ναι, και αυτό φάνηκε ωραίο. Το Valkyrie, δεν θυμάμαι πώς το λένε.
Ένα από τα πολλά. Elysium. Το Valkyrie Elysium. Ναι, ήταν Square Enix. Δηλαδή είναι από τα παιχνίδια αυτό που το βλέπεις και λες ρε φίλε, είναι Square Enix, έτσι. Δεν με κοροϊδεύετε. Το fighting παιχνίδι, το JoJo εκεί πέρα που το έδειξαν. Δηλαδή, ναι, μου στείλαν παιδιά και κόσμο ηλία μου στείλαν. Α, που λέει παιχνιδάρα και αυτά. Είναι όντως, έχουν κοινό έτσι αυτά τα παιχνίδια. Ότι μπορεί να είναι, μην είναι να είμαι εγώ το target group ή ο Δημήτρης, εσύ με, ότι δεν είναι καλά. Αλλά, ναι. Και σε πληροφορώ ότι το γενικότερο feeling που άφησε το State of Play της προηγούμενης εβδομάδας, που ήταν μόνο για ιαπωνικούς τίτλους, ήταν θετικό το vibe, δηλαδή στα διάφορα μέσα κλπ. Γιατί όντως έδειξε παιχνίδια που αυτό το συγκεκριμένο κοινό τους ενθουσίασαν. Εντάξει, άλλο που δεν... Άλλο που εμείς είμαστε boomers. Ναι, είμαστε boomers, οκ, okay, εγώ δεν μπορώ ρε παιδί. Μην άκουσα μας, είδε πολύ ωραία. Αυτό το έξω Primal δεν μπορώ να το παίξω, τι να κάνω. Δηλαδή ρε Capcom, δηλαδή... ρε Capcom, καταρχήν περιμέναμε ότι θα δούμε, ξέρω, κάτι για τις αναβαθμισμένες εκδόσεις, περιμένουμε το Resident Evil 2, Resident Evil 3, το 7, περιμένουμε να δούμε λίγο από εκεί που θα, τα updates που περιμένουμε. Δεν είδαμε. Ναι. Περιμένουμε να δούμε κανένα remake του 4. Δεν είδαμε. Βγάζει εκεί κάτι δεινόσαυρο εκεί πέρα, Capcom. Ρίξε εκεί κανένα Dino Crisis που δεν πρόκειται να έρθει ποτέ μάλλον, αλλά. Οκ. Okay. Μπορεί να είναι καλό. Ορίστε, όμως είχε και Konami η φάση. Για πες. Ελληνοτζάκια. Collection. Collection το οποίο. Μπάνκα, κάπως έτσι το λέγανε. Ρε Konami και τα χελνοτζάκια μέσα. Είναι ακριβώς όπως ήταν πριν 30 χρόνια, ξέρω εγώ, πριν 20 χρόνια. Ναι, ναι, όχι, δεν το πείραξαν καθόλου, ρε παιδί μου. Ούτε το ratio, ούτε κάντε κάτι, ρε γάμο, το ξέρω. Ναι, το έβαλαν σε ένα πακετάκι όλα αυτά τα χελονιτζάκια, τα παιχνίδια με χελονιτζάκια, ρε παιδί μου, που παίζαμε μικροί. Και εγώ έχω παίξει, εντάξει, πολύ ωραία. Κουαγαμπάνκα. Ναι, κουαγαμπάνκα, ναι. Όχι, κομπλέ η Konami. Είδες, δεν προσπαθεί να δείξει κάτι παραπάνω. Φίλε, λέει, εγώ μέχρι εκεί πάω. Τι θες. Έκανα όπως έκανα τώρα και το προ. Πάρτε να έχετε τώρα τέτοια. Αφού δεν γουστάρετε παρακάτω. Ρε φίλε, έχει τόσα franchises, τόσο δυνατά. Παρακαλάει ο κόσμος. Δώσε μας, δώσε. Όχι, λέει, όχι εκεί. Κουαγαμπάνκα. Υπομονή. Και είχαμε πουλές και πριν λίγες ώρες νέο State of Play. Αφιερωμένο στο Hogwarts Legacy, το οποίο πλέον ξέρουμε και πότε θα έρθει το Δεκέμβριο μάλλον, και Holidays 2022, τέλος του χρόνου, καλή περίοδος. Το παιχνίδι φάνηκε πολύ ωραίο, είδες και φτιάχνεις το δικό σου χαρακτήρα, είναι open world μου φάνηκε, έτσι, όχι semi-open φάνηκε. Είναι. Έχει το Hogwarts εκεί πέρα, το έχει είπα. RPG φάση μου βγάλε, το μόνο... Εντάξει, τα γραφικά του δεν περίμενα αλήθεια να έρθει να πω. Δεν μου φαινόταν εξ αρχής ότι είναι ο AAA φοβερός duper παραγωγής τίτλος. Τα γραφικά του είναι καλά, είναι σαν να είναι λίγο βελτιωμένα last gen γραφικά. Και ναι, κάπως έτσι. Ναι, συμφωνώ. Γιατί νομίζω θα κυκλοφορήσει και σε προηγούμενες κονσόλες, Xbox One, PS4 και θα λοιπά. Κυκλοφορήσει και σε Nintendo Switch. Ναι, είδα μια τέτοια. Είναι επίσημο, είδα μια φήμηση. Ό, είναι επίσημο. Είδα στο site του. Είδα και άλλα πράγματα. Το μόνο λίγο που με προβληματίζει πιο πολύ στο το θέλω να δω. Εντάξει, γιατί το εννοείται, είναι Harry Potter, Hogwarts, είμαστε αυτή τη λίγο τη φάση μας αρέσουν. Λίγο τις μάχες. Γιατί οι μάχες με το ραβδάκι λίγο εκεί πέρα, είδα ότι προσπάθησε η εταιρεία να φτιάξει. Θυμάμαι τώρα πώς λέγεται το στούντιο που το αναπτύσσει. Ορίστε. Η Avalanche. Νομίζω η Avalanche βοηθάει ή νομίζω είναι. Όχι, είναι η Avalanche, αυτή που το αναπτύσσει. Είναι απλά το Hotkey Games που λέει, είναι ουσιαστικά το παρακλάδι του Wizarding World που έχει όλο το franchise του Harry Potter πρακτικά. Νόμιζα ότι είναι υποστηρικτικός ο ρόλος της Avalanche. Ναι, δεν ξέρω τώρα αν είναι όντως αυτό το στούντιο που κάνει το παιχνίδι και η Avalanche είναι υποστηρικτική. Και εγώ λίγο είναι αυτό λίγο το... δεν το ξέρω. Αλλά λίγο φάνηκε ότι και στις μάχες προσπάθησαν να βάλουν σκέψη, προσπάθησαν να βάλουν physics, προσπάθησαν να βάλουν στρατηγική. Ήταν δηλαδή ήταν 20 λεπτά κάπου και λίγο λιγότερο νομίζω το State of Play και έδειξε πολλά πράγματα. Έδειξε gameplay βασικό, δηλαδή όταν μαζί έχετε παιχνίδι, δείξε μας gameplay και μπράβο που έδειξαν. Λίγο εκεί με τις μάχες λίγο περιμένω να δω πώς θα δουλεύει λίγο. Πώς θα δουλεύει. Δεν κατάλαβα τι γίνεται, γιατί κάποια στιγμή εμφανιζόταν ο χαρακτήρας. Και είχε τρεις αντιπάλους μπροστά του.
όταν επιτεθέτουν στον πρώτο, οι άλλοι δύο ήταν μαρμαρωμένοι βασικά. Κοιτούσαν. Σου λέει τι θα κάνει αυτό. Ναι, δεν έκανε αυτό. Δεν έκαναν κάτι. Δηλαδή, αυτό και εγώ δεν έχω καταλάβει ακριβώς πώς θα λειτουργεί η μάχη. Ωραία φάνηκε το animation, το πώς κινείται, ξέρω εγώ, το. Αυτό που έχουν το ριχτό από πάνω, ναι, κλπ. Α, το ο Μανδίας, ωραίος, ωραία κινείται. Ναι, ο Μανδίας, ωραία κινείται, έχει ωραίο animation, οκ, okay, το δέχομαι. Δεν έχει clipping. Γιατί ποιο έχει clipping? Όχι, τίποτα, δεν καταλαβαίνει. Okay. Όποιος το βρει να γράψει, όποιος το βρει, ποιο τι εννοώ. Πάντων, το προσπερνάω και λέω ότι... Δεν έχω καταλάβει εγώ πώς ακριβώς θα λειτουργεί η μάχη. Παρ' όλα αυτά, επειδή και εγώ είμαι μεγάλος φαν του Harry Potter γενικότερα και του όλου αυτού κόσμου. Του κόσμου, μου. Ναι, το περιμένουμε πώς και πώς. Προφανέστατα επέλεξαν τα Χριστούγεννα, γιατί ήδη σκέφτομαι πώς θα είναι το Λονδίνο καμιά εβδομάδα πριν να κυκλοφορήσει το παιχνίδι. Ναι, τι έχει να γίνει εκεί πέρα. Οπότε, εντάξει, λογικά και το επέλεξαν. Το βάζω και αυτό στοιχηματάκι άμα θέλεις από τώρα, ότι θα είναι για πολλές εβδομάδες. Α, νόμιζα κότι. Νόμιζα για κότι. Όχι, στα top 5 με πωλήσεις στο Ηνωμένο Βασίλειο. Άμα σκεφτείς, εγώ νομίζω ότι γενικά, απλά γιατί στο Ηνωμένο Βασίλειο μαθαίνουμε κιόλας κάθε εβδομάδα λίγο τις πωλήσεις, γιατί ναι, έχει ναι. Και μια έτσι... το παρουσιάζει και οργανωμένα το Ηνωμένο Βασίλειο και από εκεί βλέπουμε συνέδρους πωλήσεις λίγο και τους δείκτες πώς πάνε τα παιχνίδια. Σίγουρα θα είναι και πιστεύω γενικά στον κόσμο. Γενικά υπάρχουν franchises που αν κάτσουν στούντιος και εταιρείες να ασχοληθούν σοβαρά μπορούν να κάνουν πολύ, πολύ ωραία πράγματα. Δηλαδή και Harry Potter παιχνίδια ή γενικότερα από αυτό το κόσμο δεν έχουμε δει. Δεν έχουμε δει πάρα πολύ. Έτσι. Δηλαδή τώρα που έχει το Hogwarts Legacy φαίνεται όντως, παιδί μου, να τιμά αυτό το είδος, αυτό το franchise. Αυτό το θετικό είναι ότι οι άνθρωποι που μίλησαν μετά και είναι οι δημιουργοί έβλεπες ότι χαίρονται να μιλάνε για αυτό το πράγμα. Οπότε πάνε να πει ότι έχει πέσει αγάπη, ότι δεν κάνουν μια αρπαχτή ή δεν τους έβαλε κάποιος να το κάνουν με το ζόρι, έτσι. Οπότε θα βάλουν μια περισσότερη αγάπη στο όλο project. Αυτό που έχω να πω εγώ, γιατί έβγαλαν ένα FAQ, είναι ότι δεν θα έχει online, ούτε co-op. Είπαν ότι είναι single player εμπειρία. Ούτε. Δεν θα έχει microtransactions, ναι. Μιλάμε, Warner Bros. Κάνει το publish, έτσι, Warner Bros. Ναι, μάλλον κάτι μάθανε. Και ξέρεις γιατί Warner Bros. Τώρα, εγώ ακούω και χαίρομαι επίσης, γιατί μέσα στο 22 υποσχέθηκε επίσης ο CEO της Warner Bros. Ότι θα έρθει και τον Gotham Knights. Ναι, εκεί δεν ξέρω τι θα κάνουν, να σου πω. Μην το χαίρεσαι τώρα με το microtransactions και στον Gotham. Γιατί είναι και ένα παιχνίδι, έχει λίγο gas, έτσι, game at service εκείνο. Εγώ κρατάω μικρό καλάθι για το Gotham Knights, δεν ξέρω. Είναι έτσι η Batmanilla, είναι DC-la, είναι, δεν ξέρω, με αρέσει παρόλο. Ναι, βέβαια. Αλλά πώς και πώς. Εντάξει, και κοίτα, μετά από αυτή την ταινία που βγάλανε για τον Batman, όντως ίσως με τσιγκλά λίγο παραπάνω. Με έχει τσιγκλήσει από την ώρα που την είδε. Σταμάτα να την έχω δει. Όχι, τώρα δεν περιμένω πώς και πώς. Οπότε εντάξει, ας περιμένουμε να δούμε τι θα κάνουν εκεί. Παρ' όλα αυτά, επιτυχημένο το State of Play του Hogwarts. Έτσι, έδειξαν gameplay. Μακάρι να κάνουν πιο συχνά τέτοια να βλέπουμε. Να βλέπουμε λίγο in depth παιχνίδια τέτοια. Γιατί ξέρεις τώρα που θέλω να σε πάω, να μας πάω όλους μας. Γιατί ναι. Είχαμε τώρα έτσι ένα δίμηνο, γιατί ξεκίνησε από Γενάρη που είχαμε τη συλλογή του Uncharted, που ήταν καλή, ωραία αναβάθμιση. Είχαμε επίσης μετά αποκλειστικό το Horizon Forbidden West, που για μένα είναι καταπληκτικό ορισμός του sequel, είναι, έτσι, ενός ήδη εξαιρετικού Zero Dawn, το Forbidden West. Δεν έχω παίξει, παίζω Elden Ring. Εντάξει, κοίταξε, από ό,τι θα συζητήσουμε τώρα, μάλλον θα έχεις χρόνο να το παίξεις. Αρκετό. Είχαμε το Gran Turismo 7, επίσης εξαιρετικό παιχνίδι. Είχαμε το Elden Ring. Τα είπαμε και με αυτό πόσο εξαιρετικό είναι. Το θέμα είναι τι γίνεται μετά, παιδιά. Δηλαδή, να είπαμε τώρα, περιμένουμε τέλος του χρόνου ένα Hogwarts Legacy, ένα Gotham Knights. Αλλά μεταξύ μας δεν είναι και αυτό το ίδιο επίπεδο να συγκρίνουμε τώρα αυτά που είπα. Και το Forspoken έρχεται τον Οκτώβριο. Και το Forspoken. Τι έχουμε, δηλαδή, αυτό θέλω λίγο να δούμε λίγο, τι έχουμε τώρα τον υπόλοιπο χρόνο να περιμένουμε, έτσι. Δόξα τω Θεώ, παιχνίδια βγήκαν και το Horizon είναι πολύ μεγάλο στη διάρκεια, το Elden Ring ακόμα μεγαλύτερο, δηλαδή χρόνος υπάρχει, το Gran Turismo τελειώνει ποτέ, έχουμε να παίξουμε παιχνίδια. Το θέμα είναι τι περιμένουμε. Να ξεκινήσω με κάτι που με καίει πραγματικά και με εκνεύρισε ταυτόχρονα. Καλά, τώρα... Πήγε τις εβδομάδες. Αυτό είναι το ψωμάκι μας.
Λοιπόν, έτσι. Βγαίνει το Starfield, υποτίθεται, το Νοέμβριο, έτσι. Και βγαίνουν να μιλήσουν, κάνουν ένα developer diary για το Starfield. Οι κύριοι εκεί πέρα στη Μπεθέσδα για το Starfield. Εντάξει. Και δεν μας δείχνουν τίποτα πάλι. Μας δείχνουν, ρε παιδί μου, κάποιες εικόνες, κάποια arts, κάποια τέτοια πράγματα, τέλος πάντων, και μας δίνουν την υπόσχεση ότι θα δούμε κάποια στιγμή gameplay, ok, μέσα στο καλοκαίρι, προφανέστατα εκεί γύρω στον Ιούνιο, με το που κάνει το Xbox μια μεγάλη παρουσίαση, θα δούμε και gameplay. Λογικό. Κύριε εκεί στην Bethesda. Δείξτε κάτι. Κοίταξε, αυτό τώρα το... Ναι, όχι. Με τέτοιο track record, μετά το Fallout 76, εγώ είμαι σαν να με ένα κάρβουνα, έτσι. Πρέπει να δούμε παιχνίδι. Πρέπει να μας δείξουν πώς παίζει αυτό το παιχνίδι. Δεν γίνεται δηλαδή διαφορετικά. Ξεκίνησε έτσι από Xbox δυναμικά. Δηλαδή 11/11/22 το περιμένουμε το Starfield. Λογικά με τον τρόπο που προωθήθηκε και αυτή η ημερομηνία, δεν νομίζω να αλλάξει εύκολα. Θέλω να πιστεύω. Εγώ θα κρατήσω πάλι μικρό καλάθι. Θέλω να πιστεύω, δεν αλλάξει εύκολα. Δεν τους είδα και πολύ. Το θέμα ποιο είναι? Ότι στη μεριά του Xbox, αφού πιάσαμε το Xbox τώρα με το Starfield, είναι λίγο θολά τα πράγματα για τον υπόλοιπο χρόνο όσον αφορά π.χ. από αποκλειστικότητες. Ξέρουμε ότι αναπτύσσεται καινούργιο Gears, δεν ξέρουμε πότε θα έχει κυκλοφορήσει. Είχαμε ακούσει π.χ. για το Perfect Dark, που το οποίο γινόταν reboot. Δεν είχαν πει για 22 οι άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά το στούντιο έχασε το μισό κόσμο του, δηλαδή κάνει ένα inside soft reboot. Ένα εσωτερικό reboot και οι ίδιοι. Οπότε πάει και αυτό, λογικά. Αυτό πάει πολύ κάτι κάτω, άλλο το που Stalker. Είχαν... Το Stalker πάει πολύ το κάτω, για προφανείς λόγους. Είναι το στούντιο ανάπτυξης βρίσκεται στο Κίεβο, της Ουκρανίας. Μα αυτό, okay, δεν το καταλαβαίνω. Ναι, για προφανείς λόγους τώρα το παιχνίδι θα πάει πολύ κάτω. Φαινόταν παιχνιδάρα. Τώρα, όχι, το αυτή Fable, τη στιγμή... το reboot, δεν ξέρουμε και εκείνο, αν θα... δεν είχαν πει για 22 ποτέ. Αυτή τη στιγμή η Microsoft βρίσκεται στη πιο δύσκολη θέση για το τι θα κάνει φέτος. Γιατί καλό χρυσό το Game Pass, θα πούμε μετά στο Now Playing τι γίνεται, αλλά ναι, καλό χρυσό, αλλά το Game Pass το πουλάει με την υπόσχεση ότι, παιδιά, στο Game Pass θα έχετε παιχνίδια Day One της Bethesda, θα έχετε παιχνίδια πλέον Day One, υποθέτω, βασικά είναι σίγουρο, της Activision, της Blizzard, ok. Και λοιπά. Αλλά, ναι, μέχρι τώρα όμως δεν έχουμε δει τίποτα. Δηλαδή, πέρα από αυτά που ήδη έχουν βγει... Και ξέρεις τώρα, για αυτά που μιλήσαμε, για αυτά που είπατε, τα πολύ καλά παιχνίδια που βγήκαν μέχρι τώρα, τις παιχνιδάρες, τα τρία είναι αποκλειστικά του PlayStation και ένα είναι το Elden Ring που είναι multi-platform. Ενώ έκλεισε πολύ δυνατά το 21, με ένα πολύ καλό Halo και ένα πολύ καλό Forza, μας έχει αφήσει να τα λέμε τα πράγματα πως έχουν, έτσι. Δηλαδή είναι πολύ θολό το τοπίο για το 22 ολόκληρο, έτσι, άμα εξαιρέσει το Starfield. 11 δεκάτου. Περιμένουμε. Δηλαδή και το Everwild νομίζω λίγο ήταν ένα πολύ ωραίο, έτσι. Καλά, αυτό και αν δεν θα το αυτό, δούμε. Διάβαζα ότι και οι ίδιοι προσπαθούν να δούνε τι είδος παιχνίδι θα φτιάξουν. Δηλαδή είναι σε τέτοιο στάδιο ακόμα. Είναι απλά μια σκέψη το Everwild. Εγώ απορώ γιατί το δείξανε καν, δηλαδή δεν έπρεπε. Ξέρεις, να είναι το ωραίο, καμιά φορά όταν βγαίνουν καινούργιες κονσόλες, συνηθίζεται από τις εταιρείες, ρε παιδί μου, να σου δείξουν, ορίστε τι θα βγουν την επόμενη διετία, τριετία, για να πεις εσύ να πάω να δώσω τα 500 ευρώ μου ή τα 30 λίτρα βενζίνης για να πάρω την κονσόλα. Και... αλλά νομίζω ότι στην προκειμένη φάση, γενικά μιλάω, δεν συγκεκριμενοποιώ, λίγο το παρακάναμε. Έτσι. Καλά, δεν αναφέρομαι στο Metroid Prime 4 το λογότυπο. Το παρακάναμε κακώς για το Xbox από τη μία πλευρά όμως. Αν θέλεις να συμπληρώσω. Γιατί από την άλλη πλευρά το PlayStation έδειξε παιχνίδια στην πρώτη παρουσίαση πριν δείξει ακόμη την κονσόλα που ήδη περιμένουμε. Δηλαδή ήδη έχουν βγει. Miles Morales, Demon's Souls, Ratchet, Gran Turismo 7, Horizon Forbidden West. Έχουν βγει αυτά τα παιχνίδια. Μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να πάει εκεί έξω για να τα αγοράσει. Ναι, ισχύει. Δηλαδή δεν μας έδειξε πράγματα τα οποία
Μας έρθει δεν και υπάρχουν πουθενά. Αλλά τι θέλω να πω. Όχι, όχι πω... για first party λέω. Για ναι, first για first party. Και θα συνεχίσω γιατί έχεις πολύ καλό συλλογισμό. Ωραίο είναι, έτσι που τα λες. Δηλαδή, για να περάσουμε το Xbox π.χ. για το 22 στο PlayStation. Το God of War, το Ragnarok, συνεχίζει να είναι 2022 κυκλοφορία. Δεν ξέρουμε πότε ακριβώς. Ξέρουμε το 23 θα έρθει το Spider-Man 2. Το έχει δείξει. Έχει πει 23 νομίζω, 2023 το Spider-Man 2. Είχε πει 23, ναι. Το Wolverine, το οποίο αν πάει τέλος 23, αρχές 24 δεν ξέρω. Και εκείνο είναι από την Insomniac Games. Και... καλά είναι, η Insomniac τα ξεπετάει, η αλήθεια είναι, δεν έχει θέμα. Έχει δηλαδή pipeline. Το pipeline πάει πολύ καλά και βγάζει ποιοτικά παιχνίδια. Δεν είναι ότι απλά βγάζει παιχνίδια για να βγάλει, ξέρω εγώ. Αλλά το God of War Ragnarok, δεν ξέρω, εγώ θα πω τώρα και μια αισιόδοξη κυκλοφορία τον Ιούνιο. Γιατί συνηθίζει να κυκλοφορεί παιχνίδια η Sony μεγάλα τον Ιούνιο. Είχαμε νομίζω το The Last of Us κάπου κατά εκεί ήταν. Είχαμε yeah. το Ratchet & Clank. Κάθε χρόνο δηλαδή θα βγάλει ένα πολύ μεγάλο αποκλειστικό τίτλο εκείνη την περίοδο. Στα PlayStation Showcase που κάνει η Sony δείχνει κυρίως νέα από τους πολύ μεγάλους αποκλειστικούς τίτλους. Εκεί είδαμε π.χ. και τα Spider-Man και τα Wolverine κλπ. Και τον God of War Ragnarok τελευταία του Σεπτέμβριο το είδαμε σε PlayStation Showcase. Συνήθως τα κάνει Μάιο με Ιούνιο, συνήθως Μάιο και Σεπτέμβριο. Οπότε αν δούμε κάτι το Μάιο, μπορεί να έχουμε και τον Ιούνιο μια κυκλοφορία. Μπορεί. Ή να πάει λες μετά τόσο νωρίς. Δηλαδή, δεν νομίζω ενώ να βγει τον Μάιο. Ιούνιο να δείξει Ράγναρο και να σου πει τον Ιούνιο βγαίνει. Ναι, μια αισιόδοξη μεγάλο πρόβλεψη. Πάμε, πολύ μεγάλο και μετά παίρνει φωτιά η κούρσα του Game of the Year. Φέτος θα κάνουμε πάση και... Game Awards, έτσι. Φέτος πέρυσι δεν κάνουμε, γιατί ήταν ειδική χρονιά. Φέτος θα κάνουμε. Έχουμε παιχνιδάρι. Εκεί πέρα θα γίνει χαμός. Ναι, θα γίνει φωτιά, γιατί, γίνουν... πέρα από τα δώρα που θα μοιράσουμε. Έστω και το... για το Starfield που τρολάρω, έτσι, το περιμένω πώς και πώς. Και αυτό μπορεί να πει, έτσι. Και αυτό μπορεί, μπορεί να πει, ναι, γιατί okay, είναι καινούργιος κόσμος από την Bethesda στο διάστημα που okay, δεν έχουμε και παιχνίδια πολλά που να το έχουν πετύχει αυτό, ξέρεις, έτσι. Εκτός τα Mass Effect, ξέρω εγώ. Παρόλα αυτά, σκέφτομαι. Από τη Sony, για το 22 πάντα μιλάμε, ενώ δεν μπορούμε να έχουμε παράπονο για τους πρώτους μήνες, είχαμε πολύ καλές κυκλοφορίες από τη Sony. Τον υπόλοιπο χρόνο, ίσως δούμε κάτι ακούστηκε για The Last of Us Remake, το πρώτο το The Last of Us, το οποίο γίνεται υπό την επίβλεψη της Naughty Dog. Ναι. Θα μπορούσε να βγει κανένα remaster του 2, το The Last of Us, αν και πήρε update, το Part 2. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να βγει. Ή θα μπορούσε υπάρχει να βγει το remake. Για μένα όχι, δεν υπάρχει λόγος. Πήρε update, τρέχει με 60 frames στο PlayStation 5, δεν υπάρχει λόγος. Ναι, τέλειος. Ναι, τι remaster τότε, ναι. Αλλά ένα remake του πρώτου, γιατί έρχεται η σειρά. Περιμένουμε και το multiplayer κομμάτι του The Last of Us από την Naughty Dog. Πάγαμε φόλα με τη σειρά. Sorry, επειδή το είπες τώρα. Πάει για 23. Πάει για 23. Να είδες. Ναι. Τι μαθαίνεις ιστορικά. Πάει για 23. Εντάξει, δεν πειράζει. Να έρθει το HBO Max εδώ πέρα. Και Ελλάδα, έχουμε πέρα. Βέβαια απορίες να δούμε studios. Η Bluepoint Games μετά το Demon's Souls. Τι ασχολείται. Αυτοί είχαν βγει και είχαν πει ότι ασχολούνται με νέο IP. Η Housemarque δεν κάνουν... πρόσφατα είπε ότι ασχολείται με νέο IP, η Housemarque του Returnal, ακριβώς, έτσι. Ακριβώς, και η Housemarque είπαν ότι ασχολούνται με νέο IP. Γενικά, θα είναι πολύ ενδιαφέροντες οι παρουσιάσεις, οι μεγάλες, οι επόμενες, και του PlayStation και του Xbox, γιατί από τη μία το Xbox είπαμε ότι έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Έχει, το 22 είναι κοθολό, το 22 είναι κοθολό. Ναι, και από την άλλη είναι το PlayStation που δεν μπορεί να πετάξει πάλι κάτι για Horizon ή για Gran Turismo ή δεν ξέρω εγώ γιατί. Γιατί έχουν βγει αυτά τα παιχνίδια τέλος, έτσι, πάμε αλλού. Από Horizon, αν και όλα, έχουμε και το PlayStation VR 2 που δεν ξέρω πότε θα έρθει, έτσι, το είδαμε κιόλας. Καλά, αυτό θα είναι μέρος του showcase. Και έχουμε και το Call of the Mountain, το Horizon που είναι για το... ναι. Για το VR 2, δηλαδή το PlayStation, που δεν ξέρω και πότε θα έρθει. Ναι, θα είναι, ναι, δηλαδή μια, έχει πράγμα. Μια που πες, πιστεύεις φέτος το VR 2. Το έδειξε πολύ νωρίς το 22. Τέλος 22, αρχές 23, πόσο να το πάει. Λόγω ελλείψεων να το πάει 23. Δηλαδή εφόσον έδειξε και πώς είναι,
Ναι, ναι, αυτό το έκανε πιστεύω γιατί λογικά θα έστειλαν dev kits, ξέρεις, developers και σου ναι. φοβήθηκαν, όπως είχε και γίνει και με το DualSense αν θυμάσαι, φοβήθηκαν το leak. Οπότε ναι, ναι. σου λέει θα το δείξω εγώ και μετά δείξω ό,τι θέλετε, ξέρω εγώ. Εγώ ελπίζω να έχουμε τα Χριστούγεννα έτσι δωράκι. Ναι. Δωράκι ένα PSVR 2, έτσι να δούμε και το Call of the Mountain. Θα είναι ωραία και φάση. Γιατί, και κάτι άλλο σε shooter. Να μην αδικήσω κάτι, ξέχασα νομίζω το Xbox, πώς, η Arcane νομίζω που αναπτύσσει Redfall λέγεται. Ναι, το Redfall. Το οποίο και εκείνο okay. το περιμένουμε. Εντάξει, και εκείνο σε συγκεκριμένο κοινό έτσι απευθύνεται. Και το State of Decay 3, το οποίο για μένα το State of Decay 2 ήταν κακό, δηλαδή δεν μ' άρεσε. Εκείνο θα αργήσει, το 3... ούτως ή άλλως έχουν πει θα αργήσει πάρα πολύ. Ναι. Το 3 είχα δει ένα CGI ακόμη... trailer. Μακάρι να είναι καλό. Pre-production ήταν αυτό. Pre-production ήταν το CGI. Δεν ούτε καν. Κάτι άλλο που να περιμένουμε στο 22 ήταν έτσι, καυτό δίμηνο, τρίμηνο. Δόξα τω Θεώ έχουμε να παίξουμε. Αλλά περιμένουμε να δούμε κι άλλα. Και αν εξελιχθούν και βγουν μερικά, π.χ. βγει ένα God of War, βγει το Starfield και αυτά, θα μιλάμε για ένα έτος πάρα πολύ δυνατό. Γιατί το 21 είχε πάρει πάρα πολλές αναβολές λόγω COVID κλπ. Βέβαια, COVID, θα βλέπω COVID και γελάει αυτό που συμβαίνει τώρα. Καλά, ναι. Όντως. Αλλά. Τέλος πάντων. Θα λέμε COVID και θα κλαίμε. Τι καλά που ήμασταν τότε, θα λέμε. Ναι, γιατί. Τι κάναμε, παιδιά, ουσιαστικά. Καθόμασταν στα σπίτια μας, στη ζεστούλα μας και τρώγαμε. Και παίζαμε. Και με παιχνίδια. Και βγαίναμε εδώ πέρα. Θυμάσαι, κάναμε ρε κάπου κάτι μουσικά μέχρι εδώ. Τι ωραία που περνάμε, ρε, εδώ πέρα όλη μέρα παίζουμε. Τώρα που βγήκαμε παρά έξω, πάρτε εκεί πέρα βενζίνη να έχετε. Τώρα άντε πάρε μια βόλτα και με το φόβο μη σκάσει τίποτα στο κεφάλι σου, έτσι. Και φυτρώσει κανένα χέρι στην πλάτη. Περγάμο. Λοιπόν, να συμπληρώσουμε κάτι ή να πάμε στην ερώτηση του 1 εκατομμύριο δολαρίων. Πάμε στην ερώτηση. Όπως πώς το είπες τώρα πάρα πολύ ωραία, playing now. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση είναι συνολική, έτσι είναι για μας και είναι και για εσάς. Έτσι, παρακολουθείτε τώρα που φτάσατε μέχρι αυτή την ώρα να βλέπετε recap και μπράβο σας, γιατί σημαίνει ότι έχετε γούστο. Λοιπόν, η ερώτηση είναι τι παίζουμε αυτή την περίοδο. Τι παίζουμε, ρε παιδί μου, έχουν βγει πολύ ωραία παιχνίδια. Κάποιοι παίζουν σε αυτά, κάποιοι όχι, κάποιοι παίζουν παλιότερα παιχνίδια. Επίσης, στις κυκλοφορίες 22. Τώρα πολύ άσχημα να ξέρω. Πριν σου πω τι περιμένω να παίξω στο 22. Έδωσε η CD Projekt το update στο Cyberpunk και περιμένω πώς να δώσει το Witcher 3 που έχει υποσχεθεί. Να πω μέσα να γίνει χαμός πάλι εκεί. Λοιπόν, πρώτος όπως πάντα, τι τιμητική δεν έχει ο Δημήτρης. Τι παίζει Δημήτρη. Λοιπόν, θα σε κάψω, να ξέρεις. Κάψε με. Λοιπόν, εντάξει, παίζω Elden Ring, γιατί δεν θα τελειώσει αυτό. Ενώ δεν θα τελειώσουν όλα αυτά τα site και το να σηκώσω οποιαδήποτε πέτρα βρω μπροστά μου, ρε παιδί μου, στο παιχνίδι. Ποτέ. Και σου έχω έκπληξη. Κατέβασα Tunic στο Έλα Xbox ρε φίλε, ήμουνα σίγουρος, αλήθεια σου λέω, ήμουνα σίγουρος. Ήταν ψηλό έκπληξη που μπήκε τώρα τελευταία. Ναι, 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 μπήκε προχθές. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η αλεπουδίτσα. Να ξέρεις, έχει στοιχεία. Έχει souls-like. Έχει souls-like στοιχεία, έτσι. Και κατέβασε και κάτι άλλο στο Game Pass. Shredders. Έλα ρε φίλε. Που είναι πρακτικά, ρε παιδί μου, είναι snowboarding παιχνίδι. Για πες, okay. Θυμίζει cool boarding λίγο να το κατεβάσω, πες. Θα σου πω, είναι διασκεδαστικό, δεν είναι cool boarders. Δηλαδή εγώ το cool boarders, εντάξει, το θυμάμαι, ξέρεις, κάπως άλλο level. Θυμάσαι που πέσαμε ένα το σπίτι μου της Ubisoft και μου λες, τι παίζει. Ναι, το... πώς το έλεγαν ρε εσύ. Ένα πάλι με χιόνια ήταν. Ναι. Πείτε ρε παιδιά, θα σκάσω τα. Ναι, της Ubisoft. Το... θα πω ότι είναι, εμένα μου αρέσει περισσότερο το Shredders. Είναι απλό παιχνιδάκι, έτσι. Απλά δηλαδή, θέλω είναι 9 GB παιχνίδι είναι. Δεν είναι κάτι ok. Αλλά τίμια. Έτσι για να σκοτώ. Πολλές φορές, επειδή όταν θέλω, ξέρεις, να ξεφύγω λίγο από την καθημερινότητα και από αυτά, βάζω λίγο μουσικούλα στα αυτιά και απλά θέλω να παίξω κάτι που να μου κάνει μαλάξει στον εγκέφαλο. Αυτό το πράγμα είναι αυτό το παιχνίδι. Εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις παίζω Elden Ring. Για να με κυνηγάνε όλοι, εγώ πάρω στάλογο, τα φρέμψα πηγαίνουν έτσι και εγώ τα το Tunic είναι πολύ καλή περίπτωση. Ο γελάς,
Μιλάς περισσότερο, παιδιά, να ξέρετε, από δυο μέρες αφού έχει κυκλοφορήσει το παιχνίδι και μου λέει ο Δημήτρης, το παράτησα, πρέπει να με κυνηγάει όλος ο χάρτης. Μου λέει, πού βρίσκεσαι, δεν ξέρω, λέω, με κυνηγάνε όλοι, εγώ απλά τρέχω. Τσιμπή, ξέρεις. Ωραίο, ωραίο, καλό, καλό. Ο Δράκος με εκεί με τα φτερά και εγώ από κάτω τα πόδια του, ρε. Και το Tunic πέρασε, δεν ήταν ψιλοξαφνική εισαγωγή στο Game Pass. Είναι ωραίο παιχνίδι. Όταν βέβαια έκατσα και είδα και λέει, εντάξει, δεν σου λέει τι να κάνεις, πες και βρες μόνος σου. Καλά, ναι, ναι. Ναι, είναι, λέω... σου λέω, έχει στοιχεία Souls, λέει, ναι. Αχα! Αλλά μη φανταστείς, καμία σχέση κόσμος και λοιπά, έτσι, ναι, δηλαδή ναι, είναι ναι, ένα μαζεμένο παιχνιδάκι που θα βρεις το δρόμο σου κατευθείαν, ok. Απλά έχει βάλει αυτό το στοιχείο της εξερεύνησης που είναι πολύ ωραίο, εμένα, σου λέω, η αλεπουδίτσα είναι πολύ καλή. Και, ναι, είναι, έχει πάρει πάρα πολύ καλές βαθμολογίες το Tunic και επίσης, όσοι έχετε Game Pass, εντάξει, παιδιά, δεν είναι ότι κάποιος, όπως λέγαμε, ότι να ξέρουμε τι παίρνουμε, δεν πήγε εδώ στο 60, 70, 80 ευρώ για να πει και να πει αμάν τα κλαίω. Εντάξει, του κατεβάζεις, το βλέπεις έτσι. Απλά τα πράγματα. Καλά είσαι. Καλά είσαι. Ωραία, παιδιά. Είπα, θα σε κάψω. Σε έκαψα. Ωραία, ωραία. Α, και να πούμε μια και που το αναφέρουμε για Game Pass. Να πούμε, παιδιά, ότι όσοι έχετε Game Pass και δεν έχετε παίξει τον Guardians of the Galaxy, έπρεπε να το κατεβάσετε χθες. Όχι σήμερα, χθες. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και τη μουσική την έχει ήδη μέσα. Αυτή την εικόνα που βγάζει, τι ωραίο, τι ωραίο παιχνιδάρα. Λίγο τις μάχες να πρόσεχα, λίγο και λίγο τους εχθρούς, λίγο και ειδικά τις μάχες, ενώ είχαν σκεπτικό στις μάχες, δεν τους βγήκε στο αποτέλεσμα, αλλά όλο τα γραφικά, η ιστορία, το pacing της ιστορίας. Δεν πειράζει, στο 2, αν τους αφήσει η Square Enix, γιατί δεν είναι ευχαριστημένοι από τις πωλήσεις, δεν ξέρω τι στόχος βάζουν εκεί πέρα στη Square Enix, ok. Πάντως στο Game Pass μπήκε στα πρώτα τρία πιο διάσημα παιχνίδια του Game Pass που έχουν κατεβεί. 3-5, top 5, κάπου εκεί μπήκε, νομίζω μπήκε στα top 5 τα πιο... Λογικό. Ναι. Αναμενόμενο, λογικά. Τέτοια παιχνίδια να βάζει, το Game Pass βάζει. Μαζί με Stranders και Tunic. Έτσι. Τι παίζω εγώ παίζω... Oh. Παίζω Elden Ring. Λίγο. Είσαι από αυτούς. Παίζω λίγο Elden Ring. Τους μουλοχτούς που δεν το λένε. Ντρέπονται λίγο, αλλά παίζουν. Κοίτα, δεν μπορώ να πω. Δεν μπορώ τώρα με κάποιον ο οποίος μου έχει πει, ξέρω πώς μου λες εσύ. Ξέρω εγώ, είμαι 100 level, ξέρω εγώ, έχω σκοτώσει το 8ο boss, ξέρω κλπ. Όχι. Εγώ είμαι λίγο πιο μαζεμένος. Λίγο πιο. Η μάνα του Φευγάτου δεν έκλεψε ποτέ. Ανακαλύπτω, φαρμάρω. Πάω σιγά σιγά. Δεν έχω κάνει ωραίο build, καλό build. Δεν έχω πάρει καλό χαρακτήρα στην αρχή γιατί ξεκίνησα με τον Confessor. Αλλά γιατί τον έφτασε ένα καλό level. Δεν κάνουμε και διαγωνισμό ποιος θα τελειώσει τα boss πιο γρήγορα. Όχι, όχι. Αλλά δεν μ' άρεσε σε χαρακτήρα. Δεν μ' άρεσε σε χαρακτήρα. Δηλαδή και γιατί τον έφτασε σε καλό level, δεν μου πάει κάτι να ξεκινήσω με άλλο. Αλλά το πάω σιγά σιγά, δεν με κυνηγάει κανένα. Εκτός από αυτούς που με κυνηγάνε στο παιχνίδι, έτσι. Δεν με κυνηγάει κανένα. Όταν έχω ρε παιδί μου έτσι να σκοτώσω, γιατί τώρα π.χ. το Horizon το πήρα πλατίνα. Το Forbidden West. Οπότε δεν το λέω για την πλατίνα. Θέλω να πω ότι ναι, με το πήρα πλατίνα, αλλά το παιχνίδι δεν ολοκληρώνεται εκεί. Δηλαδή, πάρει πλατίνα και να είσαι στο 60% του completion. Έτσι. Έχει πάρα πολλά πράγματα να δεις και είναι πιο fun to play. Δεν ξέρω, εντάξει, γιατί κάποιες μην παθαίνεις και ένα overdose. Έτσι. Ειδικά εμείς που και ο Δημήτρης έπαιζε με το Elden Ring για να γράψει το review. Εγώ με το Horizon. Λίγο ξέρεις, κάποια στιγμή τα παιχνίδια αυτά που παίρνουν 50 και 60 και 70 ώρες, παθαίνεις και ένα overdose. Έτσι, όσο τέλειο. Εγώ γι' αυτό δεν ξεκινάω το Horizon. Γιατί θέλω λίγο έτσι ένα διαλυματάκι να ξαναβρω λίγο έτσι, ναι. Το μέρος που θα το ξεκινήσω, ρε παιδί μου. Ξέρεις αυτό, μες στο μυαλό μου να μπει και να πω, α, ξεκινάω αλόι τώρα. Έτσι. Και. Θα παίξω και το Call of Duty μου. Θα ρίξω κανένα δυο ματσάκια multiplayer εκεί πέρα. Επίσης είσαι από αυτούς. Είμαι από αυτούς. Vanguard εκεί πέρα. Όταν θέλω πια να ανοίξω, θα ανοίξω να παίξω. Αυτά. Τώρα στο Game Pass, αλήθεια είναι. Το είχαμε συζητήσει μαζί και μου έχεις πει για το Shredders. Είχα κάποια στιγμή σκεφτεί να το κατεβάσω. Θα μπει. Τώρα μια που το θύμισες, παίζει το Σαββατοκύριακο δηλαδή να παίξω Shredders. Mm-hmm. Αυτά. Ναι, γενικά ναι, λίγο. Με το, και νομίζω ότι και το Elden Ring που το πάω έτσι πιο σιγά, πέρα του ότι δεν είμαι στα δημογραφικά, είπαμε έτσι, να πω να κάτσω να λιώσω ώρες, να κάτσω με την υπομονή. Α, πέθανα. Αχ, τι ωραία, θα ξαναπάω να δοκιμάσω. Όχι, πέθανα. Το κλείνω επίσης που το σβήνω κιόλας και το ξανακατεβάζω μετά. Και ένα άλλο θέλω να παίξω και με σένα Δημήτρη, είναι το Returnal.
22 Μαρτίου που έρχεται co-op. Μα... Ναι, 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 ο πύργος. Ο πύργος, ναι, του Σύσυφου και co-op βάζουν. Καλή φάση δηλαδή. Και άμα βάζει κανένα checkpoint μέσα, κάνα save, θα ήταν ακόμα καλύτερα. Καλά, λίγο το έχουν φτιάξει αυτά, έχουμε πει έτσι. Έχουν κάνει κάποιες αλλαγές. Ξέρεις τι, είναι και η Housemarque η λογική τέτοια που θέλουν να δοκιμάζουν, ήδη πάνε σε νέο IP, ρε παιδί μου, δηλαδή δεν θα φτιάξουν Returnal 2 κλπ. Αλλά είναι και αυτοί, ρε παιδί μου, έχουν μια λογική. Σου λέει θα κάνω αυτά, δεν με νοιάζει. Πουλήσει καλά, ξέρω εγώ, εφόσον καλά στηρίζουν κιόλα. Εγώ θα πέσω από τα σύννεφα αν δεν είναι και αυτό ο Bullet Hell, ρε παιδί μου, το παιχνίδι που θα βγάλουν το νέο IP, έτσι. Δηλαδή, ναι, όταν έχεις μια συγκεκριμένη συνταγή που πάει καλά, νομίζω δύσκολα θα την αλλάξεις. Έκανε κάτι ωραίες δηλώσεις, Housemarque, που έλεγε, ρε παιδί μου, ότι δοκιμάστηκαν π.χ. να κάνουν multiplayer και τέτοια online τέτοια και λέει, ρε παιδιά, εντάξει, δεν το έχουμε, λέει. Κάποιοι, λέει, κάποιοι, δεν είναι όλο για όλους, λέει, αυτά, λέει, δεν είναι για μας. Ναι, προφανώς. Ναι. Πρόσφατο παράδειγμα, το λέγαμε στην αρχή. Παίρνεις την Bioware και της λες κάνε Anthem. Όχι ρε φίλε. Ναι, ναι. Δεν τη βάζεις να κάνει Anthem την Bioware. Είναι για άλλο, είναι για άλλο. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Δεν έχουμε συμπληρώσει κάτι άλλο. Ήδη φτάσαμε 50 όχι λεπτά. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, ελπίζουμε να συνεχίσουν οι καλές κυκλοφορίες. Εννοείται και εμείς εδώ θα είμαστε να τα λέμε, να τα σχολιάζουμε. Γύρι να είμαστε όλοι. Ειρήνη παντού εννοείται. Και να θυμίσω. Να θυμίσω το μη λιδωριστικό μας giveaway, το διαγωνισμό, το οποίο όπως είπαμε είναι δώρο, Battlefield 2042 για PlayStation 5 ή PlayStation 4, ανάλογα τι έχει ο νικητής και που θέλει να το παίξει, ρε παιδί μου. Για να δηλώσει συμμετοχή θα βρείτε τα βήματα στην περιγραφή όπως πάντα και ο νικητής στο αντίστοιχο recap σε πρώτο σχόλιο θα βγει για να το πάρει. Αυτά, Λάνια. Και καλό παιχνίδι, καλό παιχνίδι. Καλό παιχνίδι, έτσι, αλήθεια σας λέω, εγώ εμπιστευτείτε με. Όσο θα μπείτε να παίξετε, ρε παιδί μου, και σας αρέσει να παίξετε λίγο και αυτά, ρε παιδί μου, δεν είναι broken το παιχνίδι. Παίζετε έτσι. Και απλά είχαν τάξει πολύ περιεχόν που δεν ήρθε. Και έχουν πει ότι θα το υποστηρίξουν. Εντάξει, αυτό. Πώς το λένε. Ευλογούμε τα γένεια μας, ευλογούμε το δώρο μας. Όχι, ρε, είναι ωραίο να το παίξετε. Πάρουν μια PR στη... Όχι, ρε, είναι ωραίο να το παίξετε. Δώρο είναι. Συνδηλώστε. Λοιπόν. Θα λέμε στο επόμενο, Λάνια. Τσάω, λοιπόν, γεια σας, παιδιά. Φιλιά. Bye.